πόρτες. Σήμερα σπουδάζει στο Λονδίνο οικονομικά, αλλά δουλεύει για λογαριασμό των σπουδαιότερων Ιταλών μόδιστρων στο Μιλάνο. Ο Μάρκος είναι μαζί μας για να μας πει από μόνος του να μας διηγηθεί αυτή την υπέροχη αλλά όχι εύκολη πορεία. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Θα πρέπει να μιλήσουμε, νομίζω αυτή η σχέση σου με τη μόδα άρχισε όταν ήσουν μαθητής. Έτσι δεν είναι? Ναι. Για μια εκστρατεία, αν θυμάμαι καλά, για λογαριασμό του Υπουργείου Συγκοινωνιών. Μάλιστα. Για πες μας τι ήταν ακριβώς. Βασικά από μικρός είχα έτσι μια εγκλήση προς τη μόδα, προς το glamour. Και έτσι αποφάσισα να ασχοληθώ, να πάρω μια πρωτοβουλία από μόνος μου. Και έτσι σχεδόν τυχαία μπορώ να πω. Πώς επέλεξα? Βασικά είχα απαντήσει εγώ σε μια αγγελία, τελείως παιδάκι, και ανταποκρίθηκε θετικά. Με διάλεξαν για μια καμπάνια του Υπουργείου Συγκοινωνιών και Έργων για την ταχύτητα και ήταν ένα πόστερ που ήταν παγκύπριας κυκλοφορίας και έτσι από εκεί ξεκίνησε κάτι έστω και μικρό για μένα. Αλλά ήταν το πρώτο βήμα. Ήταν το πρώτο βήμα, ναι. Τι ακολούθησε, Μάρκο, μετά? Συγγνώμη. Τι ακολούθησε μετά? Λοιπόν, μετά δεν είχα ασχοληθεί και τόσο πάρα πολύ επειδή ήμουν ακόμη στο σχολείο. Μετά προς το τέλος του σχολείου μου με έκανε σποτ έναν πρακτόριο στην Κύπρο, το DIVA, που είναι το μεγαλύτερο και το καλύτερο ίσως πρακτόριων μοντέλων στην Κύπρο. Και από εκεί είχα ξεκινήσει διαφημίσεις, photoshoots, πασαρέλα κτλ. Επιδείξεις μόδας. Είχα δουλέψει και με μεγάλα ονόματα από την Ελλάδα, παραδείγματος χάρη ο Τζόρτζογλου, Γιαννιώτης. Ήρθε σε επαφή και με Ελλαδίτες συναδέλφους, ας το πούμε έτσι, μοντέλ. Μάλιστα, ναι. Που ήταν τότε και είναι ακόμη στην κορυφή. Μάλιστα. Ποια ήταν τα πρώτα συναισθήματα όταν άρχισες για τα καλά να φοράς τα ρούχα μεγάλων και επώνυμων σχεδιαστών? Η οικογένεια σου πώς το είδε, και οι φίλοι σου και εσύ? Βασικά η οικογένεια μου ήθελε παραπάνω. Είχε άλλα όνειρα για σένα? Βασικά ναι, είχε άλλα όνειρα για μένα. Στο σχολείο δεν ήμουν και ο καλύτερος μαθητής, μπορώ να πω. Άσε που τώρα στο πανεπιστήμιο προσπαθώ να κάνω focus παραπάνω στα μαθήματά μου, να συγκεντρωθώ παραπάνω στα μαθήματά μου. Βασικά ένα χαρτί το θέλουν οι γονείς μου από το πανεπιστήμιο. Και εσύ δεν θα τους το στερήσεις? Σίγουρα, φυσικά. Επειδή ο χώρος της μόδας, το modeling, δεν έχει σίγουρα μια ημερομηνία λήξης και πρέπει να έχεις έναν backup για να σε βοηθήσει στο μέλλον. Θέλω να μου πεις πώς βρέθηκες στο Λονδίνο να δουλεύεις για ένα πολύ μεγάλο πρακτορείο μοντέλων εκεί. Ναι, όντως. Πώς έγινε η επαφή, πώς σε διάλεξαν? Λοιπόν, εγώ στο Λονδίνο είχα πάει για σπουδές 2 μέρες μετά τη Σιγκαπούρη, μετά που πήρα παγκόσμιο βραβείο. Ακριβώς. Ναι, και εντελώς τυχαία ήμουνα στο σωστόν τόπο τη σωστή ώρα, στο Covent Garden του Λονδίνου, και με πλησιάσανε spotters. Υπάρχουν spotters που κάθονται σε παγκάκια, ας πούμε, και το μόνο που κάνουν είναι βλέπουν τον κόσμο να κυκλοφορά. Επιλέγουν πρόσωπα που και κάνουν επιλέγουν πρόσωπα, ναι. Και με πλησιάσανε. Τόσο τυχαία, λοιπόν. Τόσο τυχαία. Ναι. Και με πλησιάσανε και μου προτείνανε συμβόλαιο κτλ. Και έτσι υπόγραψα με έναν πολύ μεγάλο πρακτόριο του Λονδίνου. Ήταν έκπληξη για σένα αυτό? Στην αρχή πρέπει. Βασικά ναι, ήταν πολύ μεγάλη έκπληξη για μένα και ήταν πολύ ειρωνικό. Και πολύ μεγάλο σκαλοπάτι. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, πάρα πολύ μεγάλο σκαλοπάτι, επειδή από εκεί τώρα έχω ξεκινήσει μεγάλα πράγματα στην Ιταλία, στο Μιλάνο, και έχω επίσης μιλάω τώρα και με άλλους οίκους σχεδιαστών στο Μιλάνο και βλέπω σίγουρα έναν πάρα πολύ λαμπρό μέλλον για μένα μπροστά σε αυτόν τον χώρο. Πώς έτυχε να βρεθείς στην Ιταλία?
ενώ δούλευε στο Λονδίνο? Στην Ιταλία έκανα μια φωτογραφία. Θα σε διακόψω απλώς για να πούμε ότι παρακολουθούμε και εμείς και οι τηλεθεατές κάποιες από τις φωτογραφίες που έκανες και είναι καλό πρωτού συνεχίσουμε με τη δική σου πορεία να μας πεις πού τραβήχτηκαν αυτές οι φωτογραφίες και τι αφορούν, Μάρκο. Ναι, λοιπόν, αυτή η συγκεκριμένη φωτογραφία που βλέπουμε τώρα έχει τραβηχτεί στην Ελλάδα, στην Μύκονο συγκεκριμένα, από Ιταλών φωτογράφων, ο οποίος είχε έρθει συγκεκριμένα για μένα στην Μύκονο για να γίνει αυτό το photoshoot, αυτή η φωτογράφηση. Και υπάρχουν και άλλες φωτογραφίες που νομίζω θα δούμε μετά. Ορίστε. Για αυτή, για παράδειγμα, που έχουν γίνει στο Μιλάνο, άλλες έχουν γίνει στην Κύπρο. Ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον χώρος για φωτογράφηση ήταν κάτω η Παγιά Λευκωσία, η οποία είναι ένα πολύ γραφικό μέρος και δίνει άλλη αίσθηση στις φωτογραφίες. Έχω κάνει φωτογραφίσεις με 3 διαφορετικούς φωτογράφους, ώστε να μην έχει μονοτονία στις φωτογραφίες. Και έτσι υπάρχουν διαφορετικά στυλ φωτογραφιών. Είναι η ικανότητα του μοντέλου να δείχνει διαφορετικά πρόσωπα. Σωστό. Ποιο θεωρείς εσύ ως πιο ενδιαφέρον μέρος της δουλειάς, τη φωτογράφηση ή την επίδειξη μόδας? Είναι δύο διαφορετικά πράγματα και είναι και τα δύο ωραία. Βασικά είναι και τα δύο ωραία, αλλά εγώ προσωπικά προτιμάω τη φωτογράφηση. Ναι, γιατί έχει και καλλιτεχνία, έτσι δεν είναι? Φυσικά, ναι. Φυσικά. Τι είναι εκείνο που φέρνει μεγαλύτερο άγχος από τα δύο? Και προετοιμασία, δηλαδή αντοχές για να ετοιμαστείς. Η παραπάνω άγχος φέρνει σίγουρα η πασαρέλα, επειδή εκεί είσαι μπροστά από πάρα πολύ κόσμο. Και υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να πάνε στραβά, μπορεί να πέσει από την πασαρέλα, μπορεί να ξεχάσει το βήμα. Ατυχήματα δηλαδή. Ναι, μικροπράγματα, τα οποία είναι σημαντικές λεπτομέρειες όμως, πρέπει να προσέχουμε. Θέλω το δικό σου σχόλιο για αυτό που λένε όλοι, ότι ο κόσμος της μόδας είναι πάρα πολύ άγριος και πάρα πολύ σκληρός. Και κάνει ανθρώπους δυστυχισμένους, νέους ανθρώπους δυστυχισμένους. Εσύ τι πιστεύεις γι' αυτό, το φοβάσαι? Λοιπόν, να σου πω, το modeling υπάρχουν τα καλά του και τα κακά του. Υπάρχουν τα κυκλώματα, αλλά άμα υπάρχει μια πειθαρχία στον εαυτό σου, αυτοπειθαρχία, να φτάσεις ως εκεί που μπορείς, να μην ξεπεράσεις τα δικά σου όρια. Να μην πουλήσεις τη ψυχή σου, ας το πούμε έτσι, για να πετύχεις κάτι παραπάνω, το οποίο δεν μπορείς να το αποκτήσεις με την αξία σου. Ποια δουλειά σε περιμένει αμέσως μετά? Φεύγω για Μιλάνο στις 20 του μηνός. Έχω εκεί μερικά casting με Ιταλούς σχεδιαστές. Μετά τον Οκτώβρη έχω να παρουσιάσω μια καμπάνια ελληνικού περιοδικού, το οποίο θα κυκλοφορήσει στην Ελλάδα, δηλαδή τα τεράστια τα billboards. Θα είσαι λοιπόν με μια βαλίτσα στο χέρι. Μάλιστα. Από μέρος σήμερα. Μάρκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και εγώ και η εκπομπή σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Και ένα λαμπρό μέλλον. Σε οτιδήποτε εσύ διάλεξεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητοί φίλοι, εδώ πρέπει να ολοκληρώσουμε. Έχει συμπληρωθεί με τον παραπάνω ο χρόνος μας. Αύριο στον Ωρα Κύπρο θα πούμε άλλα πράγματα. Καλό σας βράδυ.